Θεσιμότατε. Σας είπα, δεν λέει να κατέβουμε στις εκλογές. Αν δεν υποστηρίξετε εμένα, υποστηρίζετε τον αντίπαλό μου, τον κομμουνιστή, τον άθεο Πεπώνε. Με κάθε μέσο, με κάθε θυσία και χωρίς κανένα δισταγμό. Καταλαβαίνεις, Δον Καμίλο. Συνωμοσία, Σας προειδοποιώ, οι λαϊκές δυνάμεις αγρυπνούν. Νικολέτο, αργοκίνητο καράβι. Γεια σας, ο κύριε Σπασία, δεν θα τσακιστούμε κιόλας. Πρέπει να μιλήσει στο θείο μου. Ο γιος του Αρχιμπολτσεβίκου με την ανιψιά του παπά. Μάριο! Δον Καμίλο, ωραί Δον Καμίλο. Avanti o popolo alla riscossa, bandiera rossa, bandiera rossa. Κύριε, δώσ' μου δύναμη. Κύριε, πάλι τον κουφό μου κάνεις. Στάσου, τέκνον μου, διαβάζω το πρόγραμμα της παράστασης. Το Σάββατο 3 και την Κυριακή 4 Ιουνίου, η θεατρική ομάδα του ΠΑΜΕ παρουσιάζει την παράσταση «Δον Καμίλο» του Σωτήρη Πατατζή, στη μικρή σκηνή του Δημοτικού Θεάτρου Κέρκυρας, στις 9 η ώρα το βράδυ.